ήρθε μήνυμα από το Θεό στον Ιωάννη στην έρημο και άρχισε να περιοδεύει όλη την περιοχή του Ιορδάνη και να κηρύττει το βάπτισμα της μετάνοιας για συγχώρεση των αμαρτιών. Απαρνηθείτε τις αμαρτίες σας! Βαπτιστείτε! Και ο Θεός θα σας συγχωρέσει! Ό,τι σας λέω είναι γραμμένο στο βιβλίο του προφήτη Ισαΐα. Μια δυνατή φωνή αντυχεί στην έρημο. Ετοιμάστε το δρόμο για τον ερχομό του Κυρίου. Κάντε ίσια τα μονοπάτια του. Κάθε φαράγγι θα γεμίσει. Κάθε λόφος και βουνό θα ισοπεδωθεί. Οι στραβοί δρόμοι θα ισιώσουν και οι κακοτράχανοι θα γίνουν ομαλοί. Τότε κάθε άνθρωπος θα δει τη σωτηρία του Θεού. Μα τι να κάνουμε? Πες μας τι πρέπει να κάνουμε. Ω γενιά από έχιδνες! Τι θέλεις να κάνουμε? Πες μας πού να στραφούμε. Όποιος έχει 2 χιτώνες, να δώσει τον έναν σ' όποιον δεν έχει κανέναν. Και όποιος έχει τρόφιμα, ας κάνει το ίδιο. Δάσκαλε, είμαστε τελώνες. Τι να κάνουμε? Μην εισπράτετε περισσότερα από το νόμιμο. Τότε εμείς τι πρέπει να κάνουμε? Μην παίρνετε ποτέ χρήματα με τη βία. Δεν επιτρέπετε να συκοφαντείτε κανέναν. Να αρκείστε στο μισθό σας. Για πες μας, εσύ είσαι ο Χριστός? Εγώ σας βαπτίζω με νερό. Μα έρχεται κάποιος που είναι πολύ πιο σπουδαίος από μένα. Δεν είμαι άξιος ούτε τα σαντάλια του να λύσω. Εκείνος θα σας βαπτίσει με Άγιο Πνεύμα και φωτιά. Κρατά το λιχνιστήρι στο χέρι του για να ξεχωρίσει το άχυρο και να μαζέψει το στάρι στην αποθήκη του. Και το Άγιο Πνεύμα κατέβηκε και στάθηκε πάνω στον Ιησού με μορφή περιστεριού. Και ακούστηκε μια φωνή από τον ουρανό. «Εσύ είσαι ο αγαπημένος μου Υιός, εσύ είσαι ο εκλεκτός μου».